Πολιτισμός, Ακρόπολη, Θαναφιώτικα, Μοναστηράκι, Πλάκα, αυτά. Εγώ θα έλεγα το κρασί, γιατί φημιζόμαστε για το κρασί κυρίως. Στις μέρες μας κυριαρχεί η μπύρα, η βότκα, πιο πολύ ποτά της νεολαίας να πω. Εγώ θα πω κρασί προσωπικά. Για μένα η λέξη φιλοξενία, λόγω των ελληνικών νησιών και της ελληνικής παράδοσης, πρέπει να φιλοξενούμε τον κόσμο, είτε είναι ξένοι, είτε έρχονται από διαφορετικές περιοχές, να μαθαίνουν την κουλτούρα της κάθε περιοχής, να έρθει ο άλλος να νιώσει άνετα σε ένα μέρος που δεν έχει ξανάρθει ή έχει έρθει λίγες φορές και να τον κάνουμε χαρούμενο. Αυτή είναι η ελληνική φιλοξενία για εμένα. Δικαιοσύνη. Υπήρχε ο τρόπος να επιφέρουν δικαιοσύνη ανεξαρτήτως συνθήκων. Λογικά είναι το ούζο, λόγω της μοναδικότητάς του και το προτιμούν πάρα πολύ ξένοι, οπότε είναι σήμα κατά τεθέν μας. Είναι τρόπος ζωής και εναρμονίζεται πλήρως με τα πιστεύω και τις αξίες του Έλληνα. Το πρώτο πράγμα που μου έρχεται στο μυαλό μου όταν ακούω τη φράση αρχαία Ελλάδα, θεωρώ πως είναι η Ακρόπολη, είναι το πιο χαρακτηριστικό μας σαν χώρα, οι παραλίες, τα όμορφα τοπία. Είναι η ομορφιά της χώρας μας. Τσιπουράκι είναι το πιο κλασικό, τσίπουρο, ρακί, αυτά. Κάνα κομελάκι. Να δέχεσαι κάποιον μέσα από την καρδιά σου και όχι από υποχρέωση. Δηλαδή τον δέχεσαι στο σπίτι σου, στο χώρο σου, στην καρδιά σου, γιατί το θέλεις και το κάνεις, το αγαπάς αυτό που κάνεις, το νιώθεις, το βγάζεις από μέσα σου. Είναι η ιστορία, ο πολιτισμός μας, τα θεμέλια του κράτους μας, γιατί αυτό μαθαίνουμε και τόσα χρόνια στο σχολείο, το κρασί ή η μπύρα. Γιατί θυμάμαι από μικρή που ήμασταν στα οικογενειακά τραπέζια, στις εξόδους, το ένα το άλλο και όλοι πάντα πήραν η κρασί ή η μπύρα, ήταν το στάνταρ. Φιλοξενία είναι σαν μια ανοιχτή αγκαλιά που υποδεχόμαστε τους αγαπημένους μας ή και εμείς. Δείχνει καλοσύνη, ανθρωπιά. Είναι διάφορα μνημεία, γιατί ως γνωστόν η Ελλάδα είναι πολύ γνωστή για τον αρχαίο της πολιτισμό και όλα τα μνημεία της έρχονται από το εξωτερικό για να τα δούνε. Από όσο βλέπω, το πιο γνωστό ποτό στην Ελλάδα είναι το τσίπουρο. Η σωστή συμπεριφορά απέναντι στους ξένους ανθρώπους που έρχονται να επισκεφτούν τη χώρα μας. Και είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό.